παρουσίαση του βιβλίου της Ελένης Βαϊνά, «Ολέθρια σχέση», βρέθηκε η κάμερα της εκπομπής μας. Βασισμένη σε αληθινή ιστορία, η συγγραφέας ξεδιπλώνει τις ίντριγκες, τις συγκρούσεις και τον πόλεμο που ακολουθούν ένα κακό διαζύγιο. Στην ουσία όμως το βιβλίο αποτελεί έναν οδηγό πλεύσης για το πώς να μην καταλήξει ένα νέο ζευγάρι στο διαζύγιο, οδηγίες για μια ισορροπημένη, ευτυχισμένη ζωή. Αν ωστόσο καταλήξουν σε αυτό το δυσάρεστο αποτέλεσμα, τουλάχιστον ας αφήσουν έξω από αυτή την περιπέτεια τα παιδιά τους, ας σεβαστούν τον εαυτό τους. Στο βιβλίο νομίζω ότι οι έντονες καταστάσεις που δείχνει, ειδικά σε γυναίκες, νομίζω ότι θα δείξουν ένα άλλο δρόμο. Πολλές φορές ψάχνουμε την ευτυχία σε πράγματα τα οποία είναι τελείως εξωτερικά, δηλαδή στα χρήματα, και ακόμα με λείπει, και σε μια οικονομία βέβαια που παραπέει αυτή τη στιγμή, με λείπει αναβιώνει ένα σενάριο ελληνικής ταινίας ότι, ξέρεις, μια γυναίκα ψάχνει ένα πλούσιο άντρα για να φτιάξει τη ζωή της. Και αυτό είναι τραγικό. Δίνει ένα πολύ δυνατό μήνυμα συγχώρεσης, να συγχωρέσουμε τον σύντροφό μας, να απαλλαγούμε από τις αρνητικές καταστάσεις που μας έχουν φέρει σε μια δύσκολη θέση, έτσι ώστε να μπορέσουν τα παιδιά να χαρούν τους γονείς τους.